Για την πρώτη εργασία του μαθήματος Τεχνολογία Ψυχολογικού, Λογισμικού και Εικονική Κόσμη, επέλεξα να παρουσιάσω το παιχνίδι Age of Mythology. Αυτό είναι το Extended Edition. Το λογισμικό που χρησιμοποίησα για την καταγραφή είναι το OBS, το οποίο σου επιτρέπει να κάνεις και το commentary. Αυτό είναι ένα open source software, το οποίο είναι τελείως ελεύθερο και το μόνο πρόβλημα είναι ότι κάποιος μπορεί να το βρει δύσκολο στο χειρισμό αν είναι αρχάριος. Για το video edit χρησιμοποίησα το video editor Wonder Surf with More 9, το οποίο είναι free για τις πρώτες 30 μέρες βασικά, αλλά άμα το έχεις πληρώσει θα σου βγάλει κάτι σαν logo, ξέρω εγώ, πάνω στο βίντεο που έχεις επεξεργαστεί. Το Age of Mythology είναι ένα παιχνίδι στρατηγικής πραγματικού χρόνου και το οποίο δημιουργήθηκε από το Ensemble Studios και δημοσιεύτηκε από τα Microsoft Game Studios. Το πρώτο παιχνίδι της σειράς δημοσιεύτηκε στις 30 Οκτωβρίου του 2002 στη Βόρεια Αμερική και αργότερα ήρθε και στην Ευρώπη. Κάτι που δεν ήξερα είναι ότι το παιχνίδι είναι spin-off από τη σειρά παιχνιδιών Age of Empires και έχει εμπνευστεί από διάφορες μυθολογίες, όπως την ελληνική, προσθέτοντας ήρωες όπως τον Έαντα ή τον Οδυσσέα, την Αιγυπτιακή και τη Σκανδιναβική. Μετά την κυκλοφορία του, το παιχνίδι είχε τεράστια επιτυχία. Είχε μεγάλη επιτυχία, πούλησε γύρω στο 1 εκατομμύριο αντίτυπα. Το campaign του πρώτου παιχνιδιού ακολουθεί τον Ατλάντιο Ναύαρχο Αρκάντος, ο οποίος πρέπει να ταξιδέψει στα εδάφη 3 διαφορετικών κουλτουρών, Αιγυπτιακή, Σκανδιναβική κτλ. Και ελληνική, για να σταματήσει έναν κύκλοπο ο οποίος έχει συνομωτήσει με τον Ποσειδώνα για να καταστρέψουν την Ατλαντίδα. Αυτό είναι το campaign του πρώτου παιχνιδιού. Στη συνέχεια κυκλοφόρησε ένα expansion pack που λέγεται Age of Mythology The Titan, το οποίο ακολουθεί το γιο του Αρκάντος, ο οποίος προσπαθεί να επιβιώσει έναν σκανδιναβικό χειμώνα μετά την πτώση της Ατλαντίδας, κάτι που έγινε 10 χρόνια πριν κατά το campaign του Age of Mythology. Ο Κάστορ, ο γιος του Αρκάντος, ξεγελιέται από τον Κρόνο, ο οποίος προσπαθεί να ελευθερωθεί από τα Τάρταρα και τον οδηγεί στο να προσευχηθεί στους Τιτάνες και σιγά σιγά καταστρέφει την ελληνική απικία και οδεύει προς Αίγυπτο. Κάπου στη μέση της διαδρομής ανακαλύπτει τη συνωμοσία, ανακαλύπτει το ψέμα και προσπαθεί να εξηλωθεί κάνοντας συμμαχία με την Αμάνδρα που είχαμε δει στο Age of Mythology στο πρώτο και τον Άγιαξ. Και τώρα πολεμάνε τους Ατλάντιους ουσιαστικά. Μετά κυκλοφόρησε άλλο ένα expansion, το οποίο είχε να κάνει με την κινέζικη κουλτούρα και τις θεότητες κτλ. Αυτή η έκδοση που έχω επιλέξει εγώ να παρουσιάσω λέγεται Age of Mythology Extended Edition και περιέχει και τα 3 campaigns, οπότε θα τα δούμε όλα. Θα ξεκινήσω με αυτά που δεν θα αναλύσω σε βάθος και στη συνέχεια θα πάω πιο αναλυτικά σε αυτά που έπαιζα κι εγώ όταν έπαιζα το παιχνίδι. Αρχικά μπορείς να παίξεις το παιχνίδι online, σε multiplayer. Μπορείς να δημιουργήσεις ένα παιχνίδι, να το ονομάσεις και στη συνέχεια αυτό θα ψάξει κάποιον που θέλει που ενδιαφέρεται στο campaign που έφτιαξες ή που θέλει να παίξει μαζί σου. Π.χ. μπορώ να το ονομάσω Cool και game published on server as Max Cool. Και στη συνέχεια διαλέγεις το χάρτη, μπορείς να προσκαλέσεις φίλους κτλ. Εδώ πέρα το LAN μας επιτρέπει να βάλουμε το nickname μας και να συνδεθούμε online μέσω LAN ή Direct IP. Το παιχνίδι δίνει μια πολύ ενδιαφέρουσα δυνατότητα, το σενάριο editor, στο οποίο ο χρήστης μπορεί να δημιουργήσει το δικό του περιβάλλον, να φτιάξει το περιβάλλον του και μετά να παίξει σαν να είναι μια πραγματική πίστα στο παιχνίδι. Μπορείς να προσθέσεις βουνά, οτιδήποτε. Μπορείς να προσθέσεις δάσος εκεί που θέλεις. Έχει διαφορετικά είδη δέντρων. Μπορείς να προσθέσεις διαφορετικά εδάφη. Εδώ. Γενικότερα μπορείς να κάνεις οτιδήποτε θα μπορούσες να κάνεις, σε ένα παιχνίδι στο campaign. Στη συνέχεια μπορείς να προσθέσεις units. Και μπορείς να κάνεις και αντιπάλους κιόλας. Player 2. Μπορείς να δημιουργήσεις βουνά.
γενικότερα οτιδήποτε θα μπορούσες να έχεις μέσα σε ένα campaign. Στη συνέχεια μπορείς να τρέξεις το σενάριο. Playtest σενάριο. Μπορείς να διαλέξεις ποιος παίκτης θέλεις να είσαι όταν θα παίξεις. Πολεμάνε κανονικά και μόλις κάποιος από τους δύο κερδίσει θα βγάλει μια ειδοποίηση Victory's Yours. Μπορείς να χρησιμοποιήσεις και αυτό. Αυτά εδώ είναι σαν επιπλέον assets για να σε βοηθήσουν με τα campaigns κτλ. Συνεχίζουμε στο main menu. Πάμε να παίξουμε το κύριο μέρος του παιχνιδιού. Μπορείς να διαλέξεις ένα random map, δηλαδή να παίξεις μόνο για μια συγκεκριμένη πίστα, χωρίς κάποια ιδιαίτερη πλοκή στην ιστορία. Απλά διαλέγεις το είδος των θεών που θέλεις να είσαι. Μπορείς να θέλεις να είσαι ένας θεός, μόνο Δίας, ή μπορεί να θέλεις να είσαι όλοι οι θεοί της ελληνικής μυθολογίας. Αυτό έχει να κάνει με τις εποχές. Καθώς χτίζεις και προχωράς, σου δίνει τη δυνατότητα να αλλάζεις εποχές, οπότε τα κτίρια σου γίνονται πιο ισχυρά, οι στρατιώτες σου γίνονται πιο ισχυροί, έχεις τη δυνατότητα να προσθέσεις περισσότερους στρατιώτες κτλ. Εγώ συνήθως διαλέγω τους Ατλάντιους θεούς. Μπορείς να κάνεις customize και τους αντιπάλους σου. Έχω βάλει εδώ Greek, okay. Και έχω διαλέξει random map, μπορείς να διαλέξεις και πιο συγκεκριμένους, άμα θες. Δηλαδή απλά, ξέρω εγώ, έρημο ή θάλασσες ή οτιδήποτε. Συνήθως πάω με random. Εδώ έχεις τους εργάτες, οι εργάτες μπορούν να χτίσουν κτλ. Άμα χτίσω π.χ. εδώ το ναό, θα μου δώσει τη δυνατότητα να ανέβω στην επόμενη εποχή, ξέρω εγώ. Συνήθως χρησιμοποιείς αυτούς τους Oracle, τους Scout, για να εξερευνήσεις το χάρτη. Σου δίνουν μεγαλύτερη ορατότητα, ξέρω εγώ, από έναν εργάτη όταν προχωράς. Οι εργάτες μπορούν να μαζέψουν ξύλα, να μαζέψουν χρυσό ή να μαζέψουν κρέας. Μόλις έχω φτιάξει εδώ τον ναό, βλέπω ότι μπορώ να προχωρήσω στην επόμενη εποχή. Για να μην καθυστερούμε, θα χρησιμοποιήσω. Το παιχνίδι αυτό σου δίνει τη δυνατότητα να χρησιμοποιήσεις κωδικούς. Αυτός είναι ο κωδικός για να αυξηθεί ο χρυσός. Εδώ. Αυτός είναι ο κωδικός για να αυξηθεί κατά 1000 η τροφή σου και αυτός είναι ο κωδικός για να αυξηθεί κατά 1000 η ξυλία. Στη συνέχεια μπορείς να αυξήσεις τους κεραυνούς, το κεραυνό. Μερικοί στρατιώτες δεν γίνονται να γεννηθούν χωρίς κεραυνό, οπότε αναγκαστικά όταν είσαι με Ατλάντιους θεούς, ο κεραυνός αυξάνεται από μόνος του. Δεν χρειάζεται να κάνεις κάτι. Αν έχεις διαλέξει τους Έλληνες θεούς, θα πρέπει κάποιος εργάτης να προσκυνά στους ναούς ή περισσότεροι από ένας εργάτης να προσκυνάνε στους ναούς για να αυξηθεί ο κεραυνός. Αλλά ανάλογα με το τι θεότητες επιλέγεις να προσκυνάς, να έχεις, αλλάζουν και οι δυνατότητες που σου δίνει το παιχνίδι. Εδώ πέρα βλέπουμε δύο διαφορετικούς θεούς, τιτάνες. Βλέπουμε τι ακριβώς θα χρειαστεί για να καλέσω τον Προμήθειαν. Θέλει 80 χρυσό, 10 κεραυνό και θα πιάσει 3 άτομα στον πληθυσμό μου, οπότε θα πρέπει να φτιάξω σπίτια για να μπορέσω να αυξήσω το πόσο στρατιώτες μπορώ να φτιάξω. Προσωπικά αυτός μου άρεσε περισσότερο, παρόλο που δεν έχω θάλασσα, οπότε θα διάλεξω αυτόν. Μπορώ να κάνω ένα κωδικό ακόμα για να προχωρήσω γρήγορα, για να εξερευνήσω λίγο το χάρτη. Αυτό είναι λίγο anticlimactic, δεν είναι και πολύ της εποχής, αλλά σου επιτρέπει να κινείσαι γρήγορα, οπότε κάτι κάνεις. Εδώ είναι η αντίπαλη που επέλεξα, πάλι με Έλληνες θεούς, βλέπετε. Αυτά, θα το διώξω γιατί είναι λίγο άδικο, αυτό δεν σκοτώνεται εύκολα. Και αυτό τώρα σε λίγο θα αλλάξει η εποχή μου. Μπορώ να φτιάξω άλλους εργάτες για να τους βάλω, ξέρω εγώ, να μαζεύουν ξύλα ή τροφή. Αν δεν έχεις κωδικούς, αυτός είναι ο μόνος τρόπος που μπορείς να προοδεύσεις. Εδώ πέρα μπορείς να φτιάξεις. Αυτό ουσιαστικά είναι σαν assets. Δηλαδή σε βοηθάνε αν είσαι σε πολύ δύσκολη κατάσταση ή οτιδήποτε, μπορείς να χρησιμοποιήσεις και να έχεις μια επιπλέον βοήθεια. Η εποχή άλλαξε, τώρα φτιάχνω εργάτες.
μπορείς να φτιάξεις οτιδήποτε θες. Εδώ πέρα μπορείς να φτιάξεις military barracks και counter barracks. Αυτά είναι για να φτιάχνεις στρατιώτες ή στρατιώτες με άλογο. Για να προχωρήσεις στην επόμενη εποχή πρέπει να φτιάξεις ένα armory, το έλεγε πριν. Και για να μπορέσεις να δημιουργήσεις κι άλλους τρίτους πρέπει να φτιάξεις σπίτια. Εδώ. Οι εργάτες πρέπει να μπορούν βασικά έχουν τη δυνατότητα να φτιάξουν και χωράφια, τα οποία δεν χρειάζεται να κυνηγάς ελάφια ή οτιδήποτε. Αν ήταν πιο κοντά η θάλασσα, θα μπορούσα να φτιάξω και ένα dock, στο οποίο μπορεί να γεννήσει καράβια κτλ. Τα οποία μπορούν και να πολεμήσουν αλλά και να ψαρεύουν. Οπότε μπορείς να έχεις κρέας, να μαζεύεις τροφή και από εκεί. Αυτά στην πραγματικότητα. Μετά μπορείς κατευθείαν να επιτεθείς στους αντιπάλους μόλις καταστρέψεις το town center, που είναι αυτό εδώ. Συνήθως κερδίζεις το παιχνίδι. Αλλά ναι, δεν νομίζω να χρειάζεται να το δείξω τώρα. Μπορώ να φύγω. Αν για να φύγεις από αυτό το παιχνίδι πρέπει αναγκαστικά να κάνεις ένα resign. Δηλαδή να παραδοθείς. Εδώ πέρα βλέπουμε load games και recorded games και τα λοιπά, τα οποία είναι τα παιχνίδια που μπορείς να έχεις δημιουργήσει μόνο σου στο σενάριο editor ή αυτά που έχεις αφήσει στο random map ή στο campaign, ξέρω. Εδώ πέρα νομίζω το campaign είναι όλα ξεκλειδωμένα. Άμα έπαιρνες το παιχνίδι εξ αρχής, θα έπρεπε να τα περάσεις ένα-ένα. Δηλαδή θα έβγαζα μόνο το πρώτο ή μόνο το prologue. Αυτά είναι τα γεγονότα που διδραματίστηκαν στο πρώτο campaign, στο πρώτο Age of Mythology, Fall of the Trident. Ξεκινάς με το prologue και μετά συνεχίζεις στις πίστες. Ας ξεκινήσουμε λίγο να το δούμε. Μπορείς να παίξεις όλα τα campaign. Έχει το Golden Gift, το οποίο είναι με Northlands, με σκανδιναβούς θεούς περισσότερο, με κρύο και χιόνια και τέτοια. Tale of the Dragon, αυτό είναι το καινούριο. Εντάξει, βγήκε το 14 με 16 κάπου. Είναι με Κινέζους και τα λοιπά, με Κινέζους θεούς, με Κινέζους στρατιώτες. Μετά έχουμε το New Atlantis. Αυτό δεν το έχω περάσει. Αυτός είναι ο γιος του Αρκάντος, ο Κάστορ. Ναι, ας πάμε να δούμε λίγο το Fall of the Trident, που είναι το πρώτο Age of Mythology, γιατί αυτό επιτυχημένο. Εδώ πέρα μπορείς να φτιάξεις, να ρυθμίσεις το difficulty που θέλεις, difficulty level, σε moderate, easy, hard ή titan. Δεν το συνιστώ. Το moderate είναι καλό για μένα. Και εδώ θα ξεκινήσει ο πρόλογος. Πριν την εκκίνηση κάτι παιχνιδιού θα έχει κάποιο σαν ένα τρέιλερ, ξέρω εγώ, για το τι θα ακολουθήσει, σου εξηγεί τι ακριβώς γίνεται. Εδώ βλέπουμε την Αθηνά, η οποία μιλάει στον Αρκάντος. Αν θέλεις να προχωρήσεις και να μην δεις όλα αυτά, πατάς στο space. Αλλά άμα το παίζεις πρώτη φορά, καλά είναι να τα δεις για να καταλάβεις λίγο τι γίνεται. Και εδώ ξεκινάμε με την πρώτη πίστη. Αυτός είναι με τα πράσινα. Ο νέος, δίπλα στον Αρκάντος είναι ο γιος του, θα είναι ο πρωταγωνιστής στο επόμενο campaign. Πάλι space και ξεκινάς με επίθεση από Kraken και απλά επιλέγεις τους στρατιώτες σου, πολεμάς. Κλασικά, αν έχεις παίξει Age of Empires, είναι σχετικά παρόμοιο. Έχουμε τους τότε. Έχει ήδη έτοιμο την πίστα, ξέρω εγώ. Εδώ πέρα είναι σχεδιασμένα αρκετά καλά, θα έλεγα, για παιχνίδι που βγήκε το 2002. Αν θες να περάσεις απευθείας την πίστα, κάνεις ένα κωδικό, surfing, που εντάξει δεν το κάνεις συνήθως αν θες να παίξεις, αλλά εδώ για να δούμε πώς τελειώνει. Space ξανά, πατάς next σενάριο. Εδώ πέρα είσαι θεωρητικά, έχεις ένα gameplay σαν να είσαι Έλληνας, δεν είναι σαν να είσαι Ατλάντης, δηλαδή οι εργάτες πρέπει να ξεφορτώνουν τα ξύλα και τα φαγητά και το χρυσό που συλλέγουν και τέτοια. Εδώ πέρα έχεις ένα πλοίο το οποίο μπορεί να μεταφέρει στρατιώτες κτλ.
Αυτό είναι πολεμικό πλοίο. Μπορείς να φτιάξεις, όπως είπαμε, κάτι σαν αποβάθρα για να γεννάς πλοία και τέτοια. Αυτό είναι μια βοήθεια. Άμα είσαι σε ένα gameplay το οποίο δεν έχει πολύ τροφή, αυτό το lure προσελκύει ουσιαστικά ζώα που βρίσκονται κοντά. Αυτό είναι το παιχνίδι. Είναι αρκετά ενδιαφέρον άμα το πάρεις από την αρχή και ξεκινήσεις να παίζεις. Ελπίζω η περιγραφή μου να ήταν αρκετά ικανοποιητική. Αυτό, ονομάζομαι Βαλέρια Λεσοπούλου και για την εργασία μου για το μάθημα Τεχνολογία Ψυχολογικού Λογισμικού και Εικονική Κόσμου.